Γεια σας παιδιά, Linux εδώ ή αλλιώς Κώστας. Και ναι, σήμερα θα παίξουμε Skyward Hypixel server. Και ναι, επειδή πήρα καινούριο μικρόφωνο και σήμερα είναι τα γενέθλιά μου. Και ναι, ας ανοίξουμε ένα Soulwell για αυτό. Για να δούμε. Θα το μετρήσω σαν δώρο αυτό εδώ πέρα και καλά. Και ναι, πήρα ένα καινούργιο μικρόφωνο GTX 210, μόνο θα το βάλω στην οθόνη πάνω δεξιά. Πήρα ένα μικρόφωνο και ένα ποντίκι Devaster νομίζω 2, θα τα βάλω και αυτά πάνω δεξιά αυτή τη στιγμή. Και ναι, θα σας δω στο πρώτο game. Λοιπόν, το πρώτο game είναι, θα παίξουμε σε solo. Όχι, κοίτα το φυσπαράκι. Όχι lag σήμερα. Εν τω μεταξύ στα μοντάζ μου είχα lag επειδή είχα κάποιες άλλες λαγές ανοιχτές και λάγερνα. Όχι πως θα το λαγέρνα, αλλά εντάξει. Και πάλι έχω ανοιχτό το Skype. Ωραία. Έχουμε και αυγά. Εν τω μεταξύ θέλω να μου γράψετε στα σχόλια άμα θέλετε να κάνω βίντεο με challenges. Και δες που δεν ξέρω να ανεβαίνω μια σκάλα ρε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Είστε μακαράθι. Έλα εδώ. Ω μαλάκα. Είχε μπω αυτός. Δεν κάνει. Δεν γίνεται. Το βά. Εν τω μεταξύ έχουμε ένα Ranger Nathan. Δεν έχω chase plate ρε φίλε. Πού πάω έτσι, πάμε απέναντι. Και σαν να μας πετάξει θα πάμε τις καλλιώς τις ράγες. Ω Μιτζι! Λοιπόν, πήγαμε στο δεύτερο round. Ελπίζω εδώ πέρα να το πάμε καλύτερα και να πάρουμε το ρούκι. Ωραία, τα πήρα. Εν τω μεταξύ θέλω πάρα πολύ να πάρω το Keep Troll για τα fail moments μοντάζ μου. Τι φάση. Surprise, motherfucker. Λοιπόν, θα πετάξουμε αυτό. Sorry άμα ακούγεται το πληκτρολόγιο μου, by the way. Είναι επειδή είναι καινούργιο και είναι μηχανικό νομίζω. Δεν το έχω καταλάβει ακόμα ή απλά κάνει πολύ θόρυβο. Και ναι, θέλω να πω ευχαριστώ για τα 50 subs. Μακάρι να φτάσουμε και στα 100. Και ναι, τώρα πια θα κάνω βίντεο με τη φωνή μου. Λοιπόν, έλα τον έχουμε ρε. Άμα ψωφί. Ούτε να ράβει δεν γίνεται να νικήσουμε. Λοιπόν, πήγαμε και στο τρίτο μάτς, τρίτο και τελευταίο. Και ναι, απλά αυτό το βίντεο δεν με νοιάζει να νικήσω, έτσι και αλλιώς θα το ανεβάσω. Απλά θέλω να μιλήσω μαζί σας και αυτά. Και ναι, wow. Δεν περίμενα να φτάσω 50 subscribers τόσο γρήγορα. Δηλαδή, εντάξει, δεν είναι τόσο πολύ γρήγορα, ένα μήνα έχω το κανάλι, αλλά εντάξει, κάτι. Ελπίζω να φτάσουμε και στους 100 subscribers, αυτό θα είναι πραγματικά τέλειο και δεν ξέρω, το σκέφτομαι, μπορεί να κάνω face reveal στους 100. Γιατί ναι, απλά θέλω να κάνω face reveal. Και ναι, θέλω να μου γράψετε ιδέες στα comments για μοντάζ και αυτά, τι μοντάζ θέλετε να κάνω. Κάτι συγκεκριμένο, ας πούμε TNT, trap μοντάζ. Όπα, αυτό είναι επικίνδυνο, δεν το έκανα. Το γύφτο τι έκανε. Λάτε. Έλα εδώ. Κάτι να μου σκοτώσει. Έλα εδώ. Βρίσκα. Δεν ξέρω, άμα πάω θα ψοφήσω. Αυτός είναι σχεδόν full diamond. Γιόλο. Λοιπόν, εδώ πέρα. Πού ήτανε. Λοιπόν, πάμε να το φάμε. Και ναι, θέλω να μου πείτε στα σχόλια άμα θέλετε να κάνετε το... Ο Μιτζιβλάκα να πάνε.
Όπως είπα, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια άμα θέλετε να κάνω tutorial για το πώς να... Δυο λεπτά. Ναι, sorry, 2 λεπτά. Όχι, τίποτα. Ναι, και όπως σας είπα, να μου γράψετε στα σχόλια άμα θέλετε να κάνω tutorials για το Audacity, άμα το μικρόφωνο σας κάνει περίεργους ήχους όπως που το έκανε παλιά αυτό σε μένα και ήταν πολύ σπαστικό. Αλλά τώρα μου πήρε η αδελφή μου καινούργιο μικρόφωνο και την ευχαριστώ, κάνει 40 ευρώ να πούμε. Και ναι, και επίσης για δώρο πήρα και από το μικρό μου αδελφό ένα ηχείο του Firewalker. Όμως αυτός που τα πουλάει έβαλε αυτό το κολλητάκι του Bass που είναι κάτι πολύ ακριβά και πολύ καλά ακουστικά. Για να τα πουλάει πιο ακριβά βάζει τέτοια αυτοκολλητάκια. Και αυτός το πήρε και αυτό 40 ευρώ. Και ναι, άμα βλέπουν αυτό το βίντεο, ευχαριστώ. Και ναι, αυτά ήταν για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και ναι, peace out.